Παίξε low, παίξε low. Τι σε ρε κάνει, δεν μου έλεγα πόσο διάρκεια. Να πιάω, μετά να έρθει ένα τριπόδι. Έχεις άμεσα. Δεν θα έμενες, δεν θα Είναι 5 και 13 ώρα και 6 παρά τόσο θα φτάσουμε και 5 και 20 και φτάνουμε... Καμισάρο θέλει. Παίζει να είναι στο 6 40 ώρα λεπτά. ακριβά. Μισάρο. Παίζει να λέει ναι. Άλλη υπερκούρ, Τζάνι.